Επιτέλους, Masterpiece κασέτες για τον Masterpiece Soundwave. Εδώ θα δούμε τον Masterpiece Rumble και Jaguar MP15 από την Takara Tomy. Τους βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές τους. Το τυπικό Masterpiece κουτί. Και εδώ θα δούμε φωτογραφίες του προϊόντος. Πάμε να τα ανοίξουμε και να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Rumble και Jaguar έρχονται με αυτό εδώ πέρα το χαρτάκι, το οποίο είναι όλα στα Ιαπωνέζικα. Έρχονται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας. Και φυσικά έρχονται με τις οδηγίες τους, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Και η άλλη πλευρά των οδηγιών, η μεταμόρφωσή τους και οι ιδιότητές τους. Πάμε να δούμε τώρα και τις φιγούρες από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Rumble και τον Ravage στις εναλλακτικές μορφές τους. Πάρα πολύ όμορφες φιγούρες. Πολύ καλές λεπτομέρειες για τόσο μικρές φιγούρες. Ειδικά ο Rumble είναι αρκετά εντυπωσιακός. Μου αρέσει πάρα πολύ πως τον έχουν κάνει. Ο Ravage μπορώ να... αν και είναι ο αγαπημένος μου από τις κασέτες, τον περίμενα καλύτερο. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι και αυτός άσχημος. Απλά τον περίμενα καλύτερο. Τώρα ας δούμε λίγο την άρθρωση των φιγούρων. Ας ξεκινήσουμε με τον Ravage. Εδώ πέρα ο λαιμός του πάει πάνω κάτω. Δυστυχώς το στόμα δεν κινείται. Τα πόδια περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω. Περιστρέφονται σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Κινούνται μπρος πίσω από αυτό εδώ το σημείο και η πατούσα πάει πάνω κάτω λόγω της μεταμόρφωσης. Τα πίσω πόδια περιστρέφονται και αυτά 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω από αυτό εδώ το σημείο, πηγαίνουν μπρος πίσω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, πηγαίνουν μπρος πίσω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και η πατούσα πάει πάνω κάτω. Η ουρά απλά πηγαίνει προς τα πάνω λόγω της μεταμόρφωσης. Λοιπόν, ας δούμε τώρα και τον Rumble. Το κεφάλι του περιστρέφεται 360 μοίρες. Μπορεί να κοιτάξει τελείως προς τα πάνω λόγω της μεταμόρφωσής του. Βγήκε και το όπλο του. Τέλος πάντων, θα τα βγάλω αυτά προς το παρόν. Κοιτάζει, είπαμε, αριστερά δεξιά. Δεν μπορεί να κοιτάξει προς τα κάτω. Εδώ οι ώμοι του μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον σύνδεσμο για να τους φέρουμε έτσι προς τα πάνω. Επίσης το χέρι περιστρέφεται 360 μοίρες και πηγαίνει πάνω κάτω. Είναι σε σφαιρική άρθρωση. Δεν έχουμε περιστροφή εδώ πέρα στον αγκώνα. Απλά λυγίζει εδώ στον αγκώνα. Δεν έχουμε περιστροφή στη γροθιά. Η γροθιά απλά κλείνει προς τα μέσα λόγω της μεταμόρφωσης. Τίποτα φυσικά στη μέση. Τα πόδια είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε περιστρέφονται 360 μοίρες. Πηγαίνουν λίγο μπροστά, λίγο πίσω, πάνω κάτω. Λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα
πάει πάνω κάτω. Εντάξει, για τόσο μικρές φιγούρες η άρθρωση μπορώ να πω είναι normal. Επίσης, όπως σας είπα και πριν, εδώ είναι ο χώρος αποθήκευσης των όπλων του και εάν γυρίσουμε το χερούλι προς τα πάνω θα μπορέσει να κρατήσει στο χέρι το όπλο του και να είναι κάπως έτσι. Ωραία ιδιότητα αυτή. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο και τα arm hammers του για να τα τοποθετήσουμε εδώ πέρα στο χέρι. Τα προεκτείνουμε. Κλείνουμε τη γροθιά και το τοποθετούμε έτσι προς τα μέσα. Και μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορες σκηνές από τα G1 που ο Rumble χτυπούσε το έδαφος και άνοιγε στη μέση. Επίσης μπορούμε να αποθηκεύσουμε τα arm hammers του πίσω στην πλάτη. Για αρχή θα κλείσουμε εδώ πέρα τα arms hammer arms, όπως θέλετε πείτε το. Θα μετακινήσουμε το χερούλι έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε το χερούλι της πλάτης και θα τοποθετήσουμε μέσα το όπλο του. Έχει συγκεκριμένο τρόπο που μπαίνει το όπλο του. Έτσι ακριβώς. Και μπορούμε τώρα να το κλείσουμε. Το κλείνουμε και αυτό. Παίρνουμε αυτό εδώ το καπάκι. Τα ενώνουμε. Και θα δείτε αυτές εδώ πέρα οι υποδοχές θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Βέβαια τώρα ο Rumble είναι αρκετά back heavy και πέφτει. Ο μόνος τρόπος για να καθίσει θα είναι να λυγίσουμε τα γόνατά του, τα πόδια του τέλος πάντων. Και μπορούμε να υποθέσουμε ότι αυτό εδώ πέρα τώρα είναι ένα jetpack για τον Rumble. Ναι, ok. Λοιπόν, να σας δείξω και μία σύγκριση μεγέθους. Έχω εδώ πέρα δίπλα μου και ένα Headmaster από τη σειρά Titans Return για να δείτε λίγο τη διαφορά, πόσο μικρά είναι μάλλον. Και φέρνω μέσα και τον Masterpiece Sunwave. Μπορούμε τώρα αυτό να το ενώσουμε με τον Masterpiece Sunwave. Θα αφαιρέσουμε από εδώ αυτό το εξάρτημα θα το τοποθετήσουμε σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες και αυτό εδώ θα το τοποθετήσουμε εδώ και καλά, ας πούμε, φορτίζει το κασετόφωνο ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε τι κάνει αυτό εδώ. Και μία τελευταία ιδιότητα είναι ότι μπορούμε να πάρουμε ένα όπλο του Rumble, να ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το πάνελ και να τοποθετήσουμε το όπλο του Rumble εδώ πέρα μέσα. Βέβαια αυτό είναι λίγο ενοχλητικό, δεν είναι εύκολο καθόλου για να το βάλετε αυτό.
Τέλος πάντων, εδώ πέρα μέσα μπαίνει το όπλο του Rumble. Θέλει ένα συγκεκριμένο τρόπο για να μπείτε, αλλά δεν χρειάζεται να το δοκιμάσετε, γιατί μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να αφαιρέσετε από εδώ πέρα το όπλο του Rumble. Και μία τελευταία ιδιότητα που ξέχασα να σας δείξω είναι ότι φέρω μέσα λίγο και τον Masterpiece Soundwave σε ρομπότ μορφή. Αυτά εδώ τα Hammer Arms μπορούμε να τα κουμπώσουμε εδώ πέρα στα χέρια του, και καλά έξτρα όπλα για τον Masterpiece Soundwave. Αυτό εδώ το δείχνουν οι οδηγίες. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε και τους δύο σε κασέτα μορφή. Για αρχή θα γυρίσουμε το κεφάλι του Rumble από την άλλη πλευρά για να το φέρουμε έτσι προς τα κάτω. Θα κλείσουμε τις γροθιές προς τα μέσα. Θα φέρουμε τα χέρια έτσι προς τα πάνω. Θα κλείσουμε τη μέση ακριβώς εδώ. Θα φέρουμε τις πατούσες προς τα πάνω. Και εδώ μπορώ να πω είναι το πιο δύσκολο σημείο της μεταμόρφωσης. Θα πρέπει να λυγίσετε προς τα μέσα τα πόδια, να διπλωθούν προς τα μέσα, και μετά να τα φέρετε έτσι προς τα πάνω. Την πρώτη φορά που θα το δοκιμάσετε, πιστέψτε με, θα δυσκολευτείτε, αλλά εγώ επειδή τώρα το έχω συνηθίσει, έχω μάθει μεταμόρφωση, μου φαίνεται πιο εύκολο. Και ο Rumble είναι έτοιμος σε κασέτα μορφή. Πάμε τώρα στον Ravage. Για αρχή θα κλείσουμε εδώ πέρα την ουρά. Θα φέρουμε τα πόδια έτσι προς τα πάνω. Θα γυρίσουμε τα πόδια προς τα μέσα. Μετά θα φέρουμε τα πόδια προς αυτή την πλευρά, έτσι ακριβώς. Θα γυρίσουμε αυτά τα πόδια προς αυτή την πλευρά. Θα φέρουμε προς τα κάτω σωστά είναι, σωστά είναι. Θα φέρουμε προς τα κάτω αυτά τα πόδια. Θα φέρουμε και αυτό προς τα κάτω. Ωραία. Εδώ στα πόδια θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή, η οποία θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ανοίγουμε το πρόσωπο του Ravage στη μέση. Εδώ πέρα θα κλείσουμε τη μύτη του προς τα μέσα και τέλος τα φέρουμε αυτά εδώ προς τα κάτω. Και ο Ravage είναι έτοιμος και αυτός πίσω σε κασέτα μορφή. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το πως κάποιες φιγούρες γίνονται τόσο μικρές κασέτες. Είναι εκπληκτική η μηχανική τους. Βέβαια θα δείτε εδώ πέρα ο Ravage είναι λίγο κενός σε αυτά εδώ τα σημεία. Οκ, μπορώ να ζήσω με αυτό. Επίσης οι κασέτες έρχονται με κασετοθήκες, τις οποίες μπορείτε να τις αποθηκεύσετε εδώ πέρα μέσα. Αν μπορώ τώρα να τα βάλω και καλά. Έλα καλό μου. Δεν θέλω να μπουν τώρα καλά. Ορίστε. Οκ. Και φυσικά μπορούμε να βάλουμε τις κασέτες μέσα στον Masterpiece Soundwave. Εγώ ήδη έχω βάλει εδώ πέρα, πόσες κασέτες έχω, πρέπει να έχω τον Laserbeak. Θα
πατάμε το κουμπί αυτό εδώ, ωραία, βγαίνει και ο Radpad. Αν θυμάμαι καλά μπορούμε να βάλουμε μέχρι 3 κασέτες, για να το δούμε. Ας βάλω μέσα τον Radpad. Νομίζω πρέπει να, αν θυμάμαι καλά, να το σμπρώξεις προς τα πίσω, ναι. Αν βάλω μέσα το Radpad. Βέβαια τώρα μπροστά στην κάμερα δεν είναι εύκολο τώρα να τα κάνεις αυτά. Ο ένας μπήκε. Ας βάλουμε και το Rumble. Ωραία. Και ας βάλουμε και τον Ravage. Λοιπόν, και πάμε τώρα να τους βγάλουμε έναν έναν. Πατάμε αυτό το κουμπί προς τα κάτω και ωραία, μάγκωσε. Ναι, οκ. Έχει μαγκώσει, παιδιά, το καπάκι. Όχι, δεν δουλεύει. Όπως βλέπετε κολλάει. Είναι με τις μέρες του βασικά. Άλλες φορές κολλάει, άλλες φορές βγαίνουν όλα μια χαρά. Anyway, πήρατε μια ιδέα. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε ξανά τις κασέτες στην αρχική τους μορφή. Λοιπόν, ανοίγουμε από εδώ πέρα τα χέρια του Rumble. Κατεβάζουμε τα πόδια και τα ξεδιπλώνουμε. Έτσι ακριβώς. Γυρίζουμε τα πόδια προς αυτή την πλευρά. Βγάζουμε τις πατούσες προς τα έξω. Ανοίγουμε τη μέση του Rumble. Βγάζουμε από εδώ πέρα τις γροθιές του. Φυσικά τα έχω γυρίσει ανάποδα, σε λάθος πλευρά. Λάθος. Από εδώ είμαστε. Και τέλος, βγάζουμε το κεφάλι του Rumble προς τα έξω. Και το περιστρέφουμε στη σωστή πλευρά. Πάμε να κάνουμε τώρα και τον Ravage. Αρχικά σηκώνουμε το κεφάλι προς τα πάνω, βγάζουμε τη μύτη του από εδώ πέρα μέσα και ενώνουμε το κεφάλι. Μετά αποσυνδέουμε από εδώ πέρα τα πόδια του, έτσι ακριβώς. Φέρνουμε προς τα πίσω αυτά τα πόδια και προτού τα ενώσουμε θα βγάλουμε την ουρά προς τα έξω. Και τώρα μπορούμε να ενώσουμε τα πόδια του. Ξετυλίγουμε από εδώ πέρα τα πόδια, τα φέρνουμε αυτά προς τα κάτω. Φέρνουμε τις πατούσες στη σωστή θέση. Κατεβάζουμε και τα άλλα του τα πόδια. Το τοποθετούμε στο έδαφος και ο Ravage είναι έτοιμος στην πάνθυρα μορφή του. Και κάτι που ξέχασα να σας δείξω είναι ότι ο Ravage έχει εδώ πέρα έναν σύνδεσμο τον οποίο μπορούμε να κινήσουμε το σώμα του έτσι προς τα πάνω. Και τώρα είναι έτοιμος στην πάνθυρα μορφή του. Τελικά συμπεράσματα. Ένα πολύ όμορφο σετ κασετών
Όσοι έχετε τον Masterpiece Soundwave της Takara, τότε αυτά τα set κασετών είναι must buy για να ολοκληρώσετε τη φιγούρα του Soundwave. Σφιχτές αρθρώσεις, έξυπνη μηχανική, είναι πολύ διασκεδαστικό να τις μεταμορφώνεις και είναι αρκετά cartoon accurate. Η βαφή είναι μια χαρά και δείχνουν πολύ ωραίες όλες μαζί. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.